Καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα σεμινάριο του Τμήματος Φυσικής. Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον καθηγητή του Τμήματος, τον Σωτήριο Γούδο. Είναι μέλος επίσης της IEEE, του ΤΕΕ και της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών. Είναι διευθυντής σύνταξης του περιοδικού Telecom. Είναι ακόμη μέλος της Επιτροπής Έκδοσης των περιοδικών IEEE Transactions on Antennas and Propagations, IEEE Access, IEEE Open Journal of the Communication Society και του International Journal of Antennas and Propagation. Είναι διευθυντής εδώ της ερευνητικής ομάδας Ελέδια, καλά το είπα, Ελέδια, και μέλος του Διεθνούς Ερευνητικού Δικτύου Ελέδια Research Center Network. Στα ερευνητικά του ενδιαφέροντα περιλαμβάνουν την σχεδίαση κεραιών και μικροκυματικών διατάξεων, σχεδίαση δικτύων, μηχανική μάθηση και ασύρματες επικοινωνίες. Είναι επίσης ο συγγραφέας του βιβλίου Emerging Evolution Algorithms for Antennas and Wireless Communication και είναι μεταξύ των εκδοτών του βιβλίου Artificial Intelligence for Future Networks. Σήμερα η ομιλία του έχει να κάνει με εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης στη φυσική. Παρακαλώ, κύριε Γούδο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καταρχήν λίγο να δείξω τα περιεχόμενα της ομιλίας. Ευχαριστώ καταρχήν όλο τον κόσμο που ήρθε και όλους τους συναδέρφους και τους φοιτητές που έχουν έρθει. Με τιμάτε. Καταρχήν θέλω να παρουσιάσω λίγο την ερευνητική ομάδα Ελέδια. Στη συνέχεια θα δώσω κάποιους ορισμούς της τεχνητής νοημοσύνης. Θα μιλήσουμε για εξελικτικούς αλγόριθμους και φυσική, αλλά και μηχανική μάθηση και φυσική. Και μετά γιατί γνωρίζουμε ότι είναι πολύ δημοφιλή τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, θα αναφερθώ λίγο πιο αναλυτικά και θα εξηγήσω λίγο πώς δουλεύουν τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Και θα δούμε κάποια θέματα για τεχνητή νοημοσύνη και φυσικούς, έτσι, γενικά. Και τέλος θα παρουσιάσω για τους φοιτητές εδώ που βρίσκονται, κάποια εργαλεία λογισμικού για τεχνητή νοημοσύνη. Και μετά θα πούμε τα συμπεράσματα. Λοιπόν, οπότε, ξεκινώντας, ήθελα να παρουσιάσω την ομάδα Ελέδια ΕΤΑΟΥΘ, στην οποία τυχαίνει να είμαι διευθυντής. Είναι μια ερευνητική ομάδα στο τμήμα μας που αποτελείται από 5 μέλη ΔΕΠ και 5 υποψήφιους διδάκτορες και έχει και αρκετούς μεταπτυχιακούς φοιτητές. Τα ερευνητικά ενδιαφέροντά μας είναι ασύρματες επικοινωνίες, κεραίες μικροκύματα, μέθοδοι βελτιστοποίησης, αλλά και τα τελευταία χρόνια και τεχνητή νοημοσύνη. Και έχουμε αναπτύξει αρκετά πάνω στη τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε στη συνέχεια να δούμε κάποιους ορισμούς. Καταρχήν, η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα πολύ μεγάλο πεδίο. Εδώ τώρα δείχνω απλά κάποια από τα λίγα που θα καλύψουμε σε αυτή τη διάλεξη. Δηλαδή, υποπεδίο, υποσύνολο της τεχνητής νοημοσύνης είναι η μηχανική μάθηση, μετά είναι η βαθιά μάθηση, άλλο υποπεδίο είναι η υπολογιστική νοημοσύνη που περιλαμβάνει και τους εξελικτικούς αλγόριθμους και όλα αυτά τώρα μπορούμε να δούμε πώς τέμνονται με τη φυσική, πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν από φυσικούς ως εργαλείο για την έρευνα αλλά και την εκπαίδευση στη φυσική. Να δούμε λίγο κάποιους όρους. Έτσι, πρώτη φορά ακούστηκε ο όρος τεχνητή νοημοσύνη το 1955 από τον καθηγητή του Στάνφορντ, Τζον Μακκάρθι, που είπε έναν πρώτο, ίσως αρκετά απλοϊκό για τη σημερινή εποχή όρο, ότι είναι η επιστήμη και η μηχανική της κατασκευής έξυπνων μηχανών. Τώρα βέβαια έχει αυτός ο όρος διευρυνθεί. Στην ουσία τι είναι? Είναι η ανάπτυξη συστημάτων που μπορούν να εκτελέσουν εργασίες οι οποίες απαιτούν ανθρώπινη νοημοσύνη. Δηλαδή, για παράδειγμα, οπτική αντίληψη, το να αναγνωρίζω την ομιλία, η λήψη αποφάσεων, μετάφραση μεταξύ γλωσσών. Όλα αυτά, δηλαδή όλες αυτές οι εργασίες οι οποίες είναι παραδοσιακά γίνονται από ανθρώπους, μπορούν να γίνουν και από συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Άρα αυτός είναι ένας καλύτερος ορισμός για την τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα, υποσύνολο της τεχνητής νοημοσύνης είναι η μηχανική μάθηση.
Έτσι. Είναι η δυνατότητα, έτσι, να παράγουμε νέα μοντέλα, να βελτιώνουμε, να μαθαίνουν οι μηχανές χωρίς τη βοήθεια ανθρώπων ή χωρίς τη βοήθεια προγραμματισμού. Και πώς συμβαίνει αυτό? Νομίζω ότι αυτό εξηγεί καλύτερα, δηλαδή βλέπουμε εδώ ότι στο παραδοσιακό προγραμματισμό, έτσι, που ξέρουμε, χρειάζεται να βάλω τα δεδομένα, να γράψω το πρόγραμμα για να μου βγάλει τα αποτελέσματα. Στη μηχανική μάθηση βάζω τα δεδομένα και τα αποτελέσματα για να μου φτιάξει το πρόγραμμα. Για να μου φτιάξει ένα μοντέλο το οποίο στη συνέχεια να δουλεύει με τον τρόπο που θέλω. Έτσι, να αναγνωρίζει π.χ. τα αντικείμενα, να μου υπολογίζει απώλειες διαδρομής σε δίκτυα 5G ή οτιδήποτε άλλο, να κάνει μια συγκεκριμένη δουλειά χωρίς να χρειαστεί νέο προγραμματισμό. Τώρα, υποσύνολο της μηχανικής μάθησης είναι η βαθιά μάθηση, η οποία βαθιά μάθηση είναι μία ανακάλυψη των τελευταίων χρόνων με την αυξημένη υπολογιστική ισχύ. Δηλαδή, βαθιά μάθηση έχουμε από το, νομίζω τα πρώτα papers βγήκαν γύρω στο 2015-2016, βοήθησε και η άνοδος των επεξεργαστών, είναι η χρήση μεγάλων τεχνητών νευρονικών δικτύων, έτσι, και όταν λέμε μεγάλων πολλών στρωμάτων, θα εξηγήσω αργότερα τι είναι τα νευρονικά δίκτυα, που μπορούν να υπολογίσουν και που χρησιμοποιούν πραγματικούς αριθμούς για να υπολογίσουν παραστάσεις. Θυμίζουν λίγο τους νευρώνες στον ανθρώπινο εγκέφαλο, αλλά όχι ακριβώς, δεν είναι τόσο πολύπλοκοι όσο οι ανθρώπινοι νευρώνες. Απλά τα συστήματα βαθιά μάθησης είναι πιο πολύπλοκα, έχουν μεγαλύτερο βαθμό πολυπλοκότητας από τα συστήματα, τα γενικότερα τα απλά της μηχανικής μάθησης. Τώρα, τελευταία έχει μπει στη ζωή μας και η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη. Τι είναι αυτό, έτσι, το Generative AI? Είναι τα συστήματα εκείνα που έχουν σχεδιαστεί ώστε να μπορούν να παράξουν νέο περιεχόμενο που δεν υπάρχει. Και τι είναι αυτά τα συστήματα? Είναι δίκτυα πολύ μεγάλα βαθιάς μάθησης, τα οποία έχουν εκπαιδευτεί για συγκεκριμένο σκοπό. Δηλαδή, να μπορούν να δημιουργήσουν κείμενο, έτσι, όπως το ChatGPT, το DeepSeek, τα διάφορα chatbots που ξέρουμε. Υπάρχουν άλλα ειδικά τα οποία δημιουργούν εικόνες, μπορούν να δημιουργήσουν εικόνες που δεν υπάρχουν με μία απλή περιγραφή. Αν μπείτε στο Google AI Studio θα δείτε ότι βάζοντάς του μία απλή περιγραφή μιας εικόνας μπορεί να σας δημιουργήσει ό,τι εικόνα θέλετε. Μπορούν να δημιουργήσουν μουσική, μπορούν να δημιουργήσουν ακόμα, υπάρχουν άλλα ειδικά που μπορούν να δημιουργήσουν βίντεο. Άρα είναι συστήματα τα οποία παράγουν νέο περιεχόμενο και δεν είναι τίποτα άλλο παρά πολύ μεγάλα δίκτυα βαθιάς μάθησης. Τώρα, υποκατηγορία της παραγωγικής AI είναι τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Έτσι. Τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα τι είναι? Είναι αλγόριθμοι, είναι πάλι δίκτυα βαθιάς μάθησης, τα οποία χρησιμοποιούνται για αναπαραγωγή γλώσσας. Έτσι. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι ανήκουν στην κατηγορία του Natural Language Processing. Χρησιμοποιούν τεράστια σύνολα δεδομένων για να εκπαιδευτούν και μπορούν να μας δώσουν κείμενο, θα δούμε πώς, και μπορεί να προβλέπουν κείμενο, αλλά και να μεταφράζουν μεταξύ γλωσσών. Δηλαδή είναι μία από τις πολύ καλές λειτουργίες που μπορούν να κάνουν αυτά τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, είναι να μεταφράζουν μεταξύ γλωσσών. Εδώ να πω τώρα ότι τα γλωσσικά μοντέλα γενικά, έτσι, υπάρχουν από πολύ παλιά. Δηλαδή ένα τέτοιο γλωσσικό μοντέλο έχετε στο κινητό σας, είναι αυτό που όταν γράφεις, ας πούμε, χρόνια, σου βγάζει σαν επιλογή η επόμενη λέξη να είναι πολλά. Έτσι. Αυτό είναι ένα γλωσσικό μοντέλο. Δηλαδή στηρίζεται στην ίδια αρχή. Απλά τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα είναι πιο μεγάλα δίκτυα βαθιάς μάθησης, έχουν εκπαιδευτεί με πολλά δεδομένα και μπορούν φυσικά να κάνουν πολύ περισσότερα πράγματα όπως γνωρίζουμε. Τώρα,
γιατί θα μιλήσω και για εξελικτικούς αλγόριθμους. Είπαμε ότι μία υποκατηγορία της υπολογιστικής νοημοσύνης είναι η εξελικτική αλγόριθμη. Δηλαδή, είναι ένα μοντέλο το οποίο μιμείται τις διαδικασίες βιολογικής εξέλιξης και χρησιμοποιεί, μοντελοποιεί μαθηματικά αυτές τις διαδικασίες για προβλήματα, για επίλυση προβλημάτων βελτιστοποίησης και αναζήτησης. Δηλαδή, αν δούμε λίγο πιο, να το δούμε λίγο πιο ειδικά, πώς δουλεύουν αυτά οι εξελικτικοί αλγόριθμοι. Δημιουργείται αρχικά ένας πληθυσμός λύσεων. Στη συνέχεια έχουμε μία συνάρτηση καταλληλότητας, ένα fitness function, το οποίο τι είναι στην ουσία, είναι το πρόβλημα, το φυσικό πρόβλημα που θέλουμε να λύσουμε, και από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορες τελεστές. Υπάρχουν τελεστές επιλογής, δηλαδή πώς δημιουργούμε ένα πληθυσμό από διανύσματα. Αυτά μεταβάλλονται με βάση αυτούς τους τελεστές. Οι πιο γνωστοί τελεστές είναι τελεστές διασταύρωσης, έτσι, crossover, που συνδυάζει δύο διανύσματα για να παράξει ένα νέο απόγονο, ή μετάλλαξης που τυχαίες αλλαγές γίνονται σε ένα διάνυσμα. Έτσι. Και κάθε φορά δημιουργείται μία νέα γενιά η οποία επιλέγει είτε κάποιες από τις καλύτερες λύσεις είτε αντικαθιστά εντελώς τον νέο πληθυσμό. Δηλαδή, αν ήθελα να το δείξω σε ένα flowchart, θα έδειχνα κάτι τέτοιο. Αρχικοποιούμε τις παραμέτρους. Στη συνέχεια φτιάχνουμε το πληθυσμό NP διανυσμάτων, υπολογίζουμε τη συνάρτηση καταλληλότητας για αυτό το πληθυσμό, άρα έχουμε βγάλει το καλύτερο διάνυσμα γι' αυτό, και στη συνέχεια για τις επόμενες γενιές εφαρμόζουμε τελεστές μετάλλαξης, τελεστές διασταύρωσης, υπολογίζουμε πάλι τη συνάρτηση καταλληλότητας. Εάν το νέο διάνυσμα που έχουμε παράξει είναι καλύτερο, τότε αυτό παραμένει στον πληθυσμό. Γι' αυτό λέμε εφαρμογή τελεστή επιλογής. Κρατάμε την καλύτερη λύση και όταν ο αριθμός των γενεών θα φτάσει τον μέγιστο αριθμό που έχουμε καθορίσει, θα ολοκληρωθεί το πρόγραμμα και θα μας έχει δώσει μία λύση, την καλύτερη λύση που έχει βρει εκείνη τη στιγμή. Οι εξελικτικοί αλγόριθμοι περιέχουν και μεγάλο γράμμα, στηρίζονται πάρα πολύ και στην τυχαιότητα, έτσι, γιατί σε όλα αυτά η παραγωγή, το crossover, η μετάλλαξη, η διασταύρωση στηρίζονται και στην παραγωγή τυχαίων αριθμών. Άρα λοιπόν, αν τρέξουμε 10 φορές τον ίδιο αλγόριθμο για το ίδιο πρόβλημα, δεν θα σας δώσει το ίδιο αποτέλεσμα, θα δώσει διαφορετικά αποτελέσματα. Γι' αυτό συνήθως τρέχουμε πολλές φορές τους αλγόριθμους για να κρατήσουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Τώρα, ωραία. Όλα αυτά που είπαμε, πώς κολλάνε στη φυσική. Ας δούμε λοιπόν πρώτα την εφαρμογή των εξελικτικών αλγορίθμων στη φυσική. Καταρχήν, βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα από αυτό εδώ το paper, που είναι βελτιστοποίηση χαρακτηριστικών αεροτομής για... δηλαδή, εδώ αυτή ήταν η αρχή και αυτή είναι η καλύτερη. Χρησιμοποίησαν εδώ έναν εξελικτικό αλγόριθμο που πρότεινα εδώ οι συγγραφείς και μπόρεσαν να βελτιώσουν τα χαρακτηριστικά αυτής της αεροτομής με βάση κάποιες προδιαγραφές που είχαν δώσει. Στη φυσική της συμπυκνωμένης ύλης. Μπορούμε να δημιουργήσουμε με εξελικτικούς αλγόριθμους συμπλέγματα ατόμων τα οποία είναι πιο κατάλληλα για κάτι που θέλουμε να πετύχουμε. Έτσι, δηλαδή εδώ για παράδειγμα σε αυτό το paper έχουμε δημιουργία συμπλεγμάτων ατόμων, δημιουργούμε ένα πληθυσμό και βρίσκουμε το καλύτερο σύμπλεγμα ατόμων. Αντίστοιχο παράδειγμα, έτσι, βρίσκουμε πιο σταθερή διαμόρφωση ενός συμπλέγματος ατόμων. Βλέπετε σε διάφορους στις διάφορες γενιές βλέπετε πώς μεταβάλλονται τα συμπλέγματα ατόμων. Εδώ οι συγγραφείς στο συγκεκριμένο paper χρησιμοποιούν έναν πάλι
γνωστό εξελικτικό αλγόριθμο. Σε μια πολύ επίσης συχνή εφαρμογή είναι σε θεωρητικά μοντέλα φυσικής. Δηλαδή, να προσαρμόσουμε πειραματικά δεδομένα για να φτιάξουμε ένα θεωρητικό μοντέλο το οποίο ταιριάζει καλύτερα σε αυτά τα πειραματικά δεδομένα. Δηλαδή, για παράδειγμα εδώ, χρησιμοποιούν οι συγγραφείς εξελικτικούς αλγόριθμους για να μοντελοποιήσουν σχετικιστικούς πίδακες με βάση αυτό τώρα το αντικείμενο. Τώρα μην με ρωτάτε για το φυσικό πρόβλημα αυτό καθ' αυτό, προφανώς δεν είμαι ειδικός για να το εξηγήσω. Αλλά το βασικό είναι ότι έχουν βρει τι μοντελοποιούν με βάση τα πειραματικά δεδομένα, φτιάχνουν ένα νέο θεωρητικό μοντέλο. Επίσης, στην αστρονομία, έχουμε, όπως φαίνεται και εδώ σε αυτό το paper, Computational Intelligence in Astronomy, αναζήτηση για πλανήτες με εξωγήινους πολιτισμούς, στα προβλήματα ανισομάτων, στην προσαρμογή τροχιάς, στο χαρακτηρισμό εξωηλιακών πλανητών, στην αστρική δυναμική, στην εξέλιξη γαλαξιών, στην ταξινόμηση γαλαξιών, στην ανίχνευση εκρήξεων ακτίνων γάμα, στην ανίχνευση βαρυτικών κυμάτων. Σε όλα αυτά τα προβλήματα στην αστρονομία, όπως αναφέρει εδώ το συγκεκριμένο paper, έχουν εφαρμοστεί εξελικτικοί αλγόριθμοι. Και γιατί έχουν εφαρμοστεί, ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Ότι μπορούν να λύσουν σύνθετα προβλήματα βελτιστοποίησης, τα προβλήματα που είναι NP-hard, δηλαδή NP-hard είναι τα προβλήματα, γενικά θα πω, που δεν είναι σίγουρο ότι μπορεί να λυθούν σε πολυονυμικό χρόνο, κάνουν αποτελεσματική προσημείωση πολύπλοκων αστρονομικών διεργασιών και βασίζονται μόνο στα δεδομένα και δεν απαιτούν προηγούμενη γνώση. Και στην πυρηνική φυσική όμως έχουμε σχεδίαση πυρηνικού αντιδραστήρα με εξελικτικούς αλγόριθμους, δηλαδή οι διαστάσεις του πυρηνικού αντιδραστήρα βελτιστοποιούνται με έναν παράλληλο εδώ γενετικό αλγόριθμο, δηλαδή να ελαχιστοποιηθεί, ο στόχος είναι να ελαχιστοποιηθεί ο μέσος συντελεστής κορυφής ισχύως για μία δεδομένη μέση θερμική ροή. Οι γεωμετρικές του δηλαδή διαστάσεις είναι το ζητούμενο, οι βέλτιστες γεωμετρικές διαστάσεις. Επίσης, μοντελοποίηση δεδομένων του CERN. Εδώ αυτό μπορούν να το εξηγήσουν καλύτερα οι συνάδελφοι από την πυρηνική. Έχουν χρησιμοποιήσει έναν Binary Differential Evolution αλγόριθμο για τη μοντελοποίηση δεδομένων του CERN, που είναι big data, είναι μεγάλα δεδομένα, και για την καλύτερη πάλι δημιουργία μοντέλων. Ταξινόμηση επίσης δεδομένων πυρηνικής φυσικής, σε αυτή την περίπτωση, πάλι χρησιμοποιώντας ένα γενετικό αλγόριθμο, clustering, δηλαδή το δεδομένο, βλέπετε εδώ και το flowchart. Και στα ηλεκτρονικά όμως υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Σχεδίαση ολοκληρωμένων κυκλωμάτων με εξελικτικούς αλγόριθμους, δηλαδή σε αυτό το κύκλωμα θέλουμε να ελαχιστοποιήσουμε τη διακύμανση της τάσης στην έξοδο και ταυτόχρονα να βελτιστοποιήσουμε, να μικρύνουμε όσο δυνατόν το μέγεθος του κυκλώματος. Και εδώ οι συγγραφείς το λύνουν πάλι με έναν εξελικτικό αλγόριθμο, συγκεκριμένα με την Differential Evolution, ένα πολύ διάσημο εξελικτικό αλγόριθμο. Και εντάξει, και για να πω λίγο και στο αντικείμενό μου, εδώ βλέπουμε εφαρμογή στις τηλεπικοινωνίες. Αυτός είναι ο χάρτης της πόλης της Γάνδης στο Βέλγιο. Και εδώ το πρόβλημα βελτιστοποίησης είναι να βρούμε τους κατάλληλες θέσεις για σταθμούς βάσης, έτσι είτε για 5G είτε για 4G, τα οποία να καλύπτουν όσο δυνατόν περισσότερους χρήστες μέσα στην πόλη της Γάνδης. Και επίσης και στη σχεδίαση κεραιών. Εδώ βλέπετε δύο κεραίες, η μία είναι στα 3,5 GHz, η άλλη στα 26 GHz,
που έχουν σχεδιαστεί και έχουν βελτιστοποιηθεί με εξελικτικούς αλγόριθμους και έχουν μετρηθεί και δημιουργηθεί. Βλέπετε πόσο μικρή είναι αυτή εδώ. Άρα, αυτά ως προς τους εξελικτικούς αλγόριθμους. Για να δούμε όμως το άλλο πεδίο, η μηχανική μάθηση. Πόσο έχει σχέση με τη φυσική. Καταρχήν να πω τώρα λίγα πράγματα για τη μηχανική μάθηση. Γιατί έχει γίνει τόσο δημοφιλής η μηχανική μάθηση. Πρώτον, καταρχήν έχει αυξηθεί πάρα πολύ η υπολογιστική ισχύς. Ο ένας βασικός λόγος είναι η αύξηση της υπολογιστικής ισχύως. Ο δεύτερος βασικός λόγος είναι ότι έχουμε πρωτοφανείς εξελίξεις, δηλαδή έχουμε τα deep neural networks, έχουμε συνέχεια βγαίνουν καινούργιοι αλγόριθμοι, καινούργιες μέθοδοι, έχουμε συνέχεια αυτές τις εξελίξεις και γιατί υπάρχουν πλέον πολλές ανθρώπινες δραστηριότητες οι οποίες παράγουν τεράστιες ποσότητες δεδομένων. Και τα δεδομένα είναι το νέο πετρέλαιο. Δηλαδή, η επεξεργασία αυτών των δεδομένων μέσα αυτές τις τεράστιες ποσότητες, να μπορέσεις να βγάλεις συμπεράσματα και να δώσεις κατευθυντήριες γραμμές, να δεις τι έχουνε, τι περιέχουνε, έχει γίνει ένα πολύ σημαντικό task στην εποχή μας. Ποια είναι τα σημεία όμως, πώς χρησιμοποιούμε τη μηχανική μάθηση? Καταρχήν, επιλέγουμε τα δεδομένα μας, Στη συνέχεια μπορεί να γίνει κάποια προεπεξεργασία, δηλαδή τα δεδομένα αυτά καθ' αυτά, τα raw data, μπορεί να μην είναι κατάλληλα για να τα χρησιμοποιήσουμε απευθείας στον αλγόριθμό μας. Μπορεί να κάνουμε κάποια προεπεξεργασία, δηλαδή μπορεί να γίνει κάποια, για παράδειγμα, μια κανονικοποίηση των αριθμητικών τιμών από τις τιμές που είναι μεταξύ -1 και 1, ξέρω εγώ. Μπορεί να γίνει κάποια άλλη προεπεξεργασία, να φύγουν κάποιες τιμές οι οποίες θα μας δημιουργούσαν πρόβλημα. Μπορεί να γίνει δηλαδή και αυτός ο μετασχηματισμός, συνέχεια εφαρμόζεται στη μηχανική μάθηση, μας βγάζει το αποτέλεσμα και στη συνέχεια εμείς είμαστε αυτοί που θα ερμηνεύσουμε το αποτέλεσμα και θα κάνουμε την αξιολόγησή του. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο παράγεται νέα γνώση από τα δεδομένα. Και το μοντέλο μηχανική μάθηση είναι απλό. Βάζω τα δεδομένα στην είσοδο. Γίνεται η εκπαίδευση. Η μέθοδος μηχανικής μάθησης θα μου παράξει ένα σύστημα το οποίο εκπαιδεύεται με αυτά τα δεδομένα και στη συνέχεια έχουμε τα δεδομένα. Έχουμε δύο ειδών δεδομένα. Τα δεδομένα εκπαίδευσης, τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να εκπαιδεύσουμε το μοντέλο μας και στη συνέχεια τα μοντέλα δοκιμής, τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να δοκιμάσουμε την επίδοση του μοντέλου μας. Δηλαδή, τα μοντέλα δοκιμής είναι δεδομένα δοκιμής είναι δεδομένα τα οποία δεν έχει δει ποτέ το μοντέλο μας. Άρα, όταν βάζουμε τα μοντέλα δοκιμής σαν είσοδο, μπορούμε να αξιολογήσουμε την επίδοση του μοντέλου μας. Και για παράδειγμα, ένα κλασικό πρόβλημα μηχανικής μάθησης. Να μπορέσουμε από μία σειρά χειρόγραφων αριθμών, να αναγνωρίσουμε τους αριθμούς. Δηλαδή, για παράδειγμα, βλέπετε εδώ υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι, εδώ αυτά που είναι με πράσινο, διαφορετικοί τρόποι που μπορεί να γράψει κάποιος το 2. Εδώ τα κόκκινα είναι, εδώ ένα μοντέλο, ας πούμε, μπορεί να κάνει την αναγνώριση. Εδώ θα δυσκολευτεί πάρα πολύ σε αυτό και σε αυτό, γιατί δεν είναι ξεκάθαρα. Ένα παράδειγμα δηλαδή θα ήταν να εκπαιδεύσω ένα σύστημα μηχανικής μάθησης να μου κάνει αυτόματα την αναγνώριση αυτών των αριθμών. Αλλά αυτά τα εισαγωγικά, υπάρχουν και αρκετοί φοιτητές, οπότε επιτρέψτε μου λίγο τα εισαγωγικά. Να συνεχίσω με τα νευρονικά δίκτυα. Τα νευρονικά δίκτυα είναι συστήματα, είπαμε, που μοιάζουν λίγο, προσπαθούν να μοντελοποιήσουν τον νευρώνα του εγκεφάλου μας. Αποτελούνται από κόμβους και συνδέονται με συνδέσμους. Κάθε σύνδεσμος έχει ένα βάρος, και διακρίνουμε τους κόμβους εισόδου, τους κρυφούς κόμβους, τα κρυφά
στρώματα, τα εσωτερικά, και μετά τους κόμβους εξόδου. Έτσι, το στρώμα εξόδου. Μπορεί να είναι ένας ή και περισσότεροι. Κάθε κόμβος τώρα μπορεί να έχει ένα βάρος, και το βάρος τι είναι? Ένας αριθμός που πολλαπλασιάζεται η τιμή του για τη σύνδεση με έναν άλλο κόμπο, και μία πόλωση, ένα bias, έτσι, το οποίο μπορεί να μου δημιουργήσει μία επιπλέον αξία στην πρόβλεψη, κάνοντάς την πιο θετική ή πιο αρνητική. Δηλαδή, αυτές είναι οι παράμετροι, οι βασικοί παράμετροι που χρειάζομαι για να φτιάξω ένα μοντέλο νευρονικού δικτύου. Τα βάρη και την πόλωση. Αυτοί οι παράγοντες είναι που, αυτοί οι αριθμοί είναι που καθορίζονται κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης. Τώρα, για να δούμε λοιπόν πώς όλα αυτά εφαρμόζονται στη φυσική. Για παράδειγμα, πάλι εδώ έχουμε ανάλυση δεδομένων του CERN για ανίχνευση σκοτεινής ύλης. Και εδώ στο συγκεκριμένο paper χρησιμοποιούν το ResNet 50, που είναι ένα συγκεκριμένο δίκτυο βαθιάς μάθησης που έχει 50 στρώματα. Έτσι. Είναι υπολογιστικά πάρα πολύ έντονο, έτσι, χρειάζεται μεγάλη υπολογιστική ισχύ, και χρησιμοποιούν αυτό, κάνουν και feature extraction σε δεδομένα για ανίχνευση σκοτεινής ύλης. Επίσης, στη φυσική συμπυκνωμένης ύλης. Έτσι, εδώ χρησιμοποιείται πάλι ένα νευρονικό δίκτυο για να υπολογίσει, για να κάνει μία ταξινόμηση σε διάφορες κβαντικές καταστάσεις. Έτσι, στο συγκεκριμένο paper. Επίσης, ένα πολύ μεγάλος τομέας για την μηχανική μάθηση είναι η αστρονομία. Εδώ να πω ότι, καταρχήν, τα δεδομένα της αστρονομίας, έτσι, τα δεδομένα που παράγονται από διάφορα τηλεσκόπια ή ραδιοτηλεσκόπια, κάθε χρόνο αυξάνονται, και εδώ βλέπετε ότι έχουν φτάσει το 2022 ήταν 90 τεραμπάιτ. Είναι ένα πολύ μεγάλο πεδίο η αστρονομία για την εφαρμογή μηχανικής μάθησης. Για παράδειγμα, εδώ βλέπετε ταξινόμηση αστέρων, κατηγοριών αστέρων με μηχανική μάθηση. Και εδώ βλέπετε τον πίνακα, αυτό λέγεται Confusion Matrix, και εδώ τι μου δείχνει αυτό? Στη μία, στον άξονα των Χ είναι η κλάση της πρόβλεψης, δηλαδή αυτό που προβλέπει το μοντέλο, και εδώ στον άξονα των Ψ είναι η πραγματική κλάση. Δηλαδή, πρόβλεψε, ας πούμε για την κλάση 1, πρόβλεψε σωστά τα 94. Πρόβλεψε σωστά 94 φορές. Έκανε λάθος και την μπέρδεψε με τη 2 φορές, και έκανε λάθος και την μπέρδεψε με την κλάση 5 επίσης 2 φορές. Έτσι, αυτό μου δείχνει αυτή η απεικόνηση. Επίσης, στη στατιστική φυσική, εδώ χρησιμοποιείται ένα Graph Neural Network. Τα Graph Neural Networks είναι νευρονικά δίκτυα ειδικά που χρησιμοποιούνται για βελτιστοποίηση διαδρομών. Χρησιμοποιείται ένα Graph Neural Network για να κάνει compression, για να μειώσει τον υπολογιστικό όγκο που χρειάζεται για τη μοντελοποίηση ενός προβλήματος στατιστικής φυσικής. Κάνει μία συμπίεση. Επίσης, στον χώρο της φυσικής ατμόσφαιρας. Έτσι. Είναι εδώ και ο Δημήτρης ο Μπαλής, βλέπω. Εδώ γίνεται μοντελοποίηση ρύπανσης με μηχανική μάθηση. Δηλαδή, εδώ έχουν για μια συγκεκριμένη περιοχή της Κίνας έχουν μαζέψει κάποια δεδομένα, και στη συνέχεια, από ό,τι κατάλαβα, μπορούν να κάνουν πρόβλεψη για τις επόμενες, με βάση τα δεδομένα που έχουν μαζέψει, έχουν φτιάξει ένα μοντέλο μηχανικής μάθησης και κάνουν προβλέψεις για τον επόμενο καιρό. Επίσης, στα ηλεκτρονικά, έτσι, στη σχεδίαση, ας πούμε, εδώ βλέπετε ένα παράδειγμα σχεδίασης VLSI, και σε αυτή την περίπτωση εδώ βλέπουμε πόσο απέχει η πρόβλεψη, το πραγματικά είναι τα μπλε, η πρόβλεψη είναι το πορτοκαλί, πόσο απέχει η πρόβλεψη από την πραγματικότητα. Και στις τηλεπικοινωνίες
πάλι να δείξω και κάποιες άλλες δουλειές που συμμετείχα και εγώ. Εδώ έχουμε να κάνουμε με μοντελοποίηση σταθμών βάσης, δηλαδή προσπαθούμε να βρούμε ένα μοντέλο μηχανικής μάθησης με βάση δεδομένα που είχαμε από drone, έτσι. Και να παράξουμε για την πόλη της Τρίπολης, να παράξουμε πώς κατανέμεται η ισχύ ενός σταθμού με βάση αυτά τα μοντέλα. Όπως επίσης και γίνεται και μια βελτιστοποίηση για πόσους σταθμούς βάσης χρειαζόμαστε για να έχουμε μια κάλυψη καλύτερη μιας περιοχής. Επίσης, στην πρόβλεψη πάλι σε δίκτυα κινητής τηλεφωνίας, πρόβλεψη απολειών διαδρομής με μηχανική μάθηση. Και εδώ πάλι γίνεται με μια μέθοδο deep learning, όπου στο συγκεκριμένο εντάσσονται, δημιουργούνται από τα δεδομένα, δημιουργούνται images και όλα αυτά μαζί συνθέτουν ένα image και ο χάρτης της περιοχής και προβλέπουν την απώλεια διαδρομής. Και τέλος, ήθελα να δείξω υπάρχουν δύο πολύ καλές αναφορές πάνω σε όλα αυτά. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να τρέξει, δηλαδή είναι γραμμένα από φυσικούς, από άλλους συναδέλφους οι οποίοι είναι φυσικοί σε άλλα τμήματα και αφορούν μηχανική μάθηση και φυσική. Και αυτό είναι μια πολύ καλή εισαγωγή στα θεωρητικά της μηχανικής μάθησης, πάλι γραμμένο από συναδέλφους φυσικούς. Τώρα, αυτά όσον αφορά τη μηχανική μάθηση. Στη συνέχεια θα μιλήσω λίγο για τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Τώρα, καταρχήν, πόσο μεγάλα είναι αυτά τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Θυμηθείτε πριν ότι είπα ότι το κάθε νευρονικό δίκτυο χρειάζεται ο κάθε κόμβος χρειάζεται δύο παραμέτρους. Το βάρος, έτσι, και την πόλωση. Εδώ βλέπουμε, δηλαδή, το ChatGPT 3 είχε δισεκατομμύρια παραμέτρους. Το Palm-E της Google έχει 562 δισεκατομμύρια. Το B είναι για billions παραμέτρους. Το ChatGPT 4 δεν ξέρουμε πόσες παραμέτρους έχει. Λέγεται ότι είναι 3 εκατομμύρια. Έτσι. Για να σας δώσω λίγο να καταλάβετε, εάν θέλαμε να κατεβάσουμε το ChatGPT 3 στον υπολογιστή μας, αυτό θα έπιανε 350 GB. Θα ήταν τόσο τεράστιο. Τώρα, κάποια άλλα παραδείγματα. Πώς εκπαιδεύτηκαν όλα αυτά. Για παράδειγμα, αυτό εδώ που έχει 40 δισεκατομμύρια παραμέτρους εκπαιδεύτηκε σε 384 GPU. Επίσης, το OpenAI υπολόγισαν κάποιοι ότι δεν το έχει ανακοινώσει OpenAI πώς έγινε η εκπαίδευση. Το ChatGPT 3 θα μπορούσε να εκπαιδευτεί σε 34 μέρες χρησιμοποιώντας 1024 GPU. Έτσι. Της Google χρησιμοποιήθηκαν 6.144 TPUs. Έτσι. Τα TPU σημαίνει Tensor Processing Unit και είναι ένα chip το οποίο το έχει βγάλει ειδικά η Google για τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή, υποτίθεται ότι είναι πιο γρήγορο στα νευρονικά δίκτυα. Και τέλος, εάν είχαμε μόνο μία GPU, θα χρειαζόμασταν 288 χρόνια για να εκπαιδεύσουμε το ChatGPT 3. Τώρα, πώς εκπαιδεύεται αυτό, πώς εκπαιδεύεται ένα μεγάλο γλωσσικό μοντέλο. Καταρχήν, αρχικά του δίνουν κάποιες ποσότητες κειμένου, δηλαδή είναι η φάση του supervised fine tuning, γι' αυτό λέει low quality data. Στη συνέχεια του δίνουν high quality data, ξαναγίνεται η εκπαίδευση, δηλαδή με περισσότερα δεδομένα και μετά εκπαιδεύεται στην ουσία από μας, από το feedback που δίνουμε εμείς. Δηλαδή υπάρχει μία φάση, αυτό reinforcement learning from human feedback, στην οποία τι γίνεται. Εάν εμείς
του κάνουμε κλικ σε κάθε τι που δίνουμε ότι είναι καλό αυτό, είναι σωστή η απάντησή σου, αυτό εκείνη τη στιγμή κρατάει αυτά τα δεδομένα και ξαναεκπαιδεύεται. Ή με κάθε τι που ρωτάμε εμείς, έτσι, το παίρνει σαν δεδομένο και το βοηθάμε πάλι στην επανεκπαίδευσή του. Άρα έχει δύο φάσεις η εκπαίδευσή του και είναι συνεχής. Τώρα, πώς λειτουργούν όμως, έτσι. Είναι γενικά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι στατιστικά συστήματα αναγνώρισης προτύπων και πρόβλεψης. Χρησιμοποιούν την έννοια των tokens, δηλαδή το token μπορεί να είναι μία λέξη, μπορεί να είναι ένας χαρακτήρας ή μπορεί να είναι και ένα σημείο στίξης, έτσι, οτιδήποτε. Και ένα πλαίσιο, ένα window, είναι μία ακολουθία από tokens, έτσι. Υπάρχουν όρια σε αυτά, το ChatGPT, ας πούμε, λέει ότι το όριο είναι 4.996 tokens. Τώρα, πώς ξέρουν πώς θα εμφανίσουν την επόμενη λέξη? Καταρχήν, από δύο στοιχεία θα βγαίνει η πιθανότητα εμφάνισης επόμενης λέξης. Από την εκπαίδευση που έχει κάνει, έτσι, στο σώμα κειμένου, και κατά δεύτερον από την είσοδο που έχουμε κάνει εμείς στο chat. Και πάλι αυτό θα αποφασιστεί με ένα πολύπλοκο αλγόριθμο με πιθανότητες. Δηλαδή, για παράδειγμα, εσείς που βλέπετε αυτό το κείμενο, αυτό το χωρίζει αυτό σε tokens και στην πραγματικότητα αυτό που καταλαβαίνει το ChatGPT είναι αριθμοί. Έτσι. Είναι απλά αριθμοί. Γιατί στην πραγματικότητα, έτσι, κανένα από αυτά τα μοντέλα δεν καταλαβαίνει την έννοια των λέξεων. Καταλαβαίνει αυτούς τους αριθμούς, οι οποίοι φυσικά θα είναι διαφορετικοί για διαφορετική γλώσσα. Δηλαδή, προσπαθούν να... Π.χ. τα δεδομένα της εκπαίδευσης μπορούν να αποτελούνται από πολλές προτάσεις. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι. Έτσι. Άρα λοιπόν, η επόμενη λέξη θα είναι ένα χρώμα, έτσι, επιτρέποντάς τα να ομαδοποιήσουν αυτές τις λέξεις. Δηλαδή, μπορεί να βγάλουν κόκκινο, μπλε, πράσινο, αλλά με ένα πολύπλοκο αλλά με ένα πιθανοτικό τρόπο. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα, είπαμε, χρησιμοποιούν απλά στατιστικά μοτίβα. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν έχει εκπαιδευτεί με αυτό και μετά πούμε το αγαπημένο μου χρώμα είναι, η κάθε λέξη, το κάθε χρώμα θα έχει μία πιθανότητα εμφάνισης. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα εμφανιστεί πάντα το πιο πιθανό. Η απόφαση θα γίνει με ένα βαθμό τυχαιότητας. Δηλαδή, όπως ακριβώς, δηλαδή προσπαθείς αυτό να μιμηθεί την ανθρώπινη ομιλία. Όπως ακριβώς εμείς, αν μιλήσεις με έναν άνθρωπο και το ρωτήσεις ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα, δεν είσαι σίγουρος για την απάντηση. Έτσι. Με την ίδια λογική, μπορεί δηλαδή άλλη φορά να απαντήσει κόκκινο, άλλη φορά να απαντήσει πράσινο, άλλη φορά να απαντήσει άλλο χρώμα. Έτσι. Δίνεται και ένας βαθμός τυχαιότητας στην απάντηση, έτσι ώστε να μιμηθεί την ανθρώπινη γλώσσα όσο δυνατόν καλύτερα. Γιατί διαφορετικά σε κάθε θα είχε προκαθορισμένες απαντήσεις πάντα. Αυτό ακριβώς δίνει ότι για την ίδια ερώτηση μπορεί να μην δώσει την ίδια απάντηση. Του δίνει αυτή τη δυνατότητα. Έτσι, για παράδειγμα, πώς εκπαιδεύεται. Αν το εκπαιδεύσουμε και πούμε ότι μετά το λευκός, ο λευκός, η επόμενη λέξη είναι πύργος. Ο λευκός, η επόμενη λέξη είναι βρίσκεται. Η επόμενη λέξη είναι στη Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν, αν το εκπαιδεύσουμε με αυτό το τρόπο, όταν η είσοδο είναι ο λευκός, θα ξέρει ότι η επιθυμητή έξοδος είναι πύργος. Όταν η είσοδος είναι ο λευκός πύργος, η επόμενη θα είναι βρίσκεται. Όταν η είσοδος είναι βρίσκεται, η επόμενη έξοδος θα είναι και βρίσκεται όταν είναι η είσοδος, η επιθυμητή έξοδος θα είναι στη Θεσσαλονίκη. Με αυτόν τον τρόπο κάθε φορά θα παράγει και με βάση τα δεδομένα της εκπαίδευσης θα παράγει την επιθυμητή έξοδο. Τώρα, εδώ υπάρχει, προφανώς το έχετε διαπιστώσει κι εσείς, υπάρχει το ερώτημα, κάνουν λάθη τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα?
Για παράδειγμα, εδώ ρώτησα το ChatGPT να μου δώσει κάποιες αναφορές για machine learning στη φυσική. Έτσι, μου έδωσε αυτά τα βιβλία. Λάθος. Εδώ είναι σωστό το βιβλίο, αλλά λάθος συγγραφέας. Εδώ αυτό είναι λάθος και το βιβλίο και ο συγγραφέας. Το μόνο σωστό είναι αυτό, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι σχέση με φυσική. Αυτό είναι σωστό, αυτό υπάρχει. Εντάξει. Και το τελευταίο είναι λάθος, είναι υπάρχει το βιβλίο, δεν υπάρχει ο συγγραφέας. Λάθος συγγραφέας. Έτσι. Επίσης, από τη δική μου εμπειρία, αν το δοκιμάσετε για μετατροπές κώδικα από μια γλώσσα προγραμματισμού σε άλλη, το πιο πιθανό να σας βγάλει λάθη. Έτσι. Βγάζει λάθη. Άρα, σίγουρα κάνουν λάθη. Και γι' αυτό και για τις εργασίες σας, στους φοιτητές, μην χρησιμοποιείτε το ChatGPT ούτε για να σας γράψει το κώδικα, αλλά ούτε για να σας βγάλει αναφορές, γιατί θα σας βγάλει λάθος. Είναι μεγάλη πιθανότητα να σας βγάλει λάθος. Okay. Άρα, να δούμε λίγο όμως πώς όλα αυτά κολλάνε με τους φυσικούς, έτσι. Ωραία. Σε μία άλλη ομιλία που ήμουνα, μ' είχαν ερωτήσει, ήταν κάποιοι γιατροί και μου είχαν πει ότι καλά, αυτά σε μερικά χρόνια θα αντικαταστήσουν τους γιατρούς και δεν θα υπάρχουν γιατροί πλέον, θα υπάρχουν μόνο τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε, πριν μου κάνετε την ερώτηση, τι κάνω εγώ, θα αντικαταστήσουν τους φυσικούς? Εδώ βλέπετε μία διαδήλωση που κάνανε τη δεκαετία του 80 μαθηματικοί ενάντια στη χρήση να χρησιμοποιούν κομπιουτεράκια στα σχολεία. Έτσι, δεκαετία του 80. Και εδώ βλέπετε, εντάξει, είναι πιο σύγχρονο ενάντια στο ChatGPT και όλα αυτά. Ωραία. Η απάντηση είναι, η δικιά μου απάντηση τουλάχιστον, για τώρα, για τα επόμενα χρόνια, για μελλοντικά, για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, δεν μπορώ να σας πω σίγουρα, αλλά σίγουρα δεν μπορώ να αντικαταστήσω τους φυσικούς. Έτσι. Γιατί προφανώς έχουν, είπαμε, όπως σας έδειξα, δεν έχουν πραγματική κατανόηση, έτσι. Δεν έχουν συνείδηση του εαυτού τους, έτσι. Δεν μπορούν να κάνουν ανακαλύψεις, δεν μπορούν να αντικαταστήσουν τη δημιουργική σκέψη του φυσικού, έτσι. Δεν μπορούν να κάνουν πειραματική επαλήθευση, έτσι, γιατί σίγουρα δεν ξέρουν να στείλουν πειραματικές διατάξεις, έτσι, ακόμα δεν ξέρουν. Είναι πολύτιμα εργαλεία, μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στην έρευνα και στην εκπαίδευση της φυσικής, αλλά ευτυχώς για εμάς τους φυσικούς, έτσι, παραμένουμε απαραίτητοι και για την κατανόηση και για τη δημιουργία νέας γνώσης, έτσι. Για να πούμε και κάτι αισιόδοξο. Επίσης, μία άλλη ερώτηση είναι, μέχρι τώρα έδειξα θέματα που αφορούσαν εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στη φυσική, καθαρά στη φυσική. Τι γίνεται όμως με θέματα τεχνητής νοημοσύνης που δεν αφορούν φυσική? Μπορούν οι φυσικοί να ασχοληθούν με αυτά τα θέματα? Λοιπόν, η απάντηση μου πάλι είναι ναι. Για παράδειγμα, υπάρχει το έργο Υμνοδός, το οποίο ο σκοπός του να φτιάξει μια εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης που θα αναγνωρίζει βυζαντινή μουσική σε οποιαδήποτε εκκλησία. Στο έργο αυτό είμαι εγώ επιστημονικός υπεύθυνος και όσοι έχουν δουλέψει σε αυτό το έργο είναι φυσικοί. Είναι φυσικοί φοιτητές, μεταπτυχιακοί φοιτητές του μεταπτυχιακού ηλεκτρονικής φυσικής και υποψήφοι διδάκτορες επίσης φυσική. Και έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά, έχουν μετατρέψει τη μουσική σε εικόνες όπως βλέπετε και έχουν φτιάξει μοντέλα τα οποία αναγνωρίζουν τους ύμνους και με χρήση βαθιάς μάθησης. Άρα αυτό το έχουν κάνει φυσικοί. Και αν ακόμα δεν έχετε πιστεί, άλλο παράδειγμα, ένα άλλο έργο είναι η αξιολόγηση καταλληλότητας εμβρίων για εξωσωματική γονιμοποίηση. Έτσι, με βάση εικόνες εμβρίων, έτσι, πάλι ένα άλλο έργο που έχουμε, μπορούμε να φτιάξαμε ένα νευρονικό δίκτυο βαθιάς μάθησης, το οποίο αξιολογεί αν αυτά τα έμβρια είναι κατάλληλα ή όχι για τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι. Προφανώς και εδώ, έτσι,
την τελική απόφαση θα την πάρει ο γιατρός, έτσι, όχι το σύστημα τεχνητής νοημοσύνης. Απλά θα είναι ένα βοηθητικό εργαλείο ως προς το γιατρό για να πάρει την απόφαση. Δηλαδή υπάρχουν διάφορες κατηγορίες εμβρίων, κατάλληλα και μεταφορικά κατάλληλα. Και εδώ βλέπετε λίγο κάποια στατιστικά, δηλαδή φτάσαμε το αποτέλεσμα της ταξινόμησης, το καλύτερο αποτέλεσμα που είχαμε βγάλει μέχρι στιγμής, ήταν στο 81%. Άρα δηλαδή βλέπετε ότι πάλι δεν μπορέσαμε να φτάσουμε σε ένα υψηλότερο ποσοστό. Καλά, αυτό οφείλεται και στην έλλειψη δεδομένων, αλλά γενικά είναι ένα δύσκολο πρόβλημα ταξινόμησης. Οπότε είναι ένα εργαλείο, δεν θα αντικαταστήσει το γιατρό σίγουρα. Τέλος, θα ήθελα για τους φοιτητές κυρίως που είναι μέσα να δείξω κάποια εργαλεία λογισμικού για μηχανική μάθηση. Εντάξει, το βασικό εργαλείο, φαντάζομαι θα το ξέρετε κι εσείς, είναι το MATLAB. Έτσι, είναι το πιο απλό, έχει το Machine Learning Toolbox, έχει το Deep Learning Toolbox, το παρέχει δωρεάν το API Theta. Είναι ένα πολύ βασικό εργαλείο το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για μηχανική μάθηση. Εάν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε MATLAB και θέλετε να πάτε σε λύσεις open source, τότε η καλύτερη λύση είναι η Python. Είναι αντικειμενοστραφής γλώσσα, έτσι. Έχει διάφορους βασικούς τύπους αριθμοί, συμβολοσειρές, λίστες, λεξικά, υπολογίζει διάφορους τύπους δεδομένων, έτσι. Χρησιμοποιεί τους γνωστούς μας βρόχους for, while, ας πούμε, συνθήκες, if, else, τα ίδια. Μπορείς να φτιάξεις δικές σου συναρτήσεις. Μία διαφορά που έχει ότι δεν έχει pointers όπως η C, άρα μεταβιβάζονται με βάση τη τιμή οι μεταβλητές. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν ένα σωρό βιβλιοθήκες, έτσι, σε Python για μηχανική μάθηση. Δηλαδή, η πιο διάσημη, έτσι, το Scikit-learn, η πιο... η βιβλιοθήκη που θα έλεγα ότι αν θέλει κάποιος να ξεκινήσει με μηχανική μάθηση στην Python, είναι αυτή από την οποία πρέπει να ξεκινήσει. Είναι η πιο απλή, υπάρχει σε όλες τις διανομές και έχει ένα πολύ μεγάλο αριθμό μοντέλων. Μετά, από εκεί και πέρα, για εφαρμογές βαθιάς μάθησης υπάρχει το TensorFlow της Google, που στην ουσία είναι γραμμένο σε άλλες γλώσσες, απλά έχει για διάφορες γλώσσες front-end. Δηλαδή, έχει front-end και για C++, αλλά και για Python. Επίσης, πολύ εύχρηστη βιβλιοθήκη είναι το Keras. Έτσι. Η βιβλιοθήκη σε Python μπορεί να λειτουργήσει και σε CPU και σε GPU. Γενικά, πάει πάνω από το TensorFlow. Άρα, λοιπόν, εάν έχεις το Keras, δεν χρειάζεται να ξέρεις εντολές χαμηλότερου επίπεδου του TensorFlow και ως αποτέλεσμα χρειάζεσαι λιγότερες γραμμές κώδικα για να δημιουργήσεις ένα μοντέλο. Έτσι. Και φυσικά μία άλλη που δημιουργήθηκε από την ομάδα AI του Facebook, έτσι, το PyTorch, επίσης ανοιχτού κώδικα, επίσης χρησιμοποιεί GPU, υπολογίζει εύκολα τις παραγόγους. Γενικά είναι πολύ επίσης απλή βιβλιοθήκη και έχει αρχίσει και κερδίζει πάρα πολύ σε δημοφιλία. Μπορώ να σας πω ότι ίσως είναι και η πρώτη σε δημοφιλία αυτή τη στιγμή βιβλιοθήκη για μηχανική μάθηση. Και η NVIDIA, έτσι, για GPU έχει βγάλει ξεχωριστές βιβλιοθήκες. Έτσι. Η CUDA, η βιβλιοθήκη σε C++, μας δίνει πλεονεκτήματα. Βέβαια, αυτές οι βιβλιοθήκες είναι για GPU, έτσι. Δηλαδή, είναι βιβλιοθήκες οι οποίες χρησιμοποιούν τα τσιπάκια της NVIDIA για να έχουν πολύ μεγάλη επιτάχυνση στους υπολογισμούς. Τέλος, εάν κάποιος θέλει να ξεκινήσει και δεν ήξερα από πού, εγώ θα του πρότεινα να κατεβάσει το Anaconda, που τα έχει όλα. Δηλαδή, το Anaconda έχει και έναν editor για Python, το Spider, έχει το Scikit-learn, οπότε κάποιος πραγματικά μπορεί να κατεβάσει το Anaconda, γιατί αν κατεβάσεις αρχικά την Python και μετά εγκαθιστάς βιβλιοθήκες μία προς μία,
θέλεις λίγο παραπάνω χρόνο. Οπότε με αυτό γλιτώνεις κάποιο χρόνο. Υπάρχουν πολλές βιβλιοθήκες πακεταρισμένες στο Anaconda. Τέλος, τελευταία, έτσι, αυτό που βγήκε είναι ότι μπορούμε να κάνουμε εγκατάσταση του DeepSeek στο PC μας. Έτσι. Δηλαδή μπορούμε να κατεβάσουμε ένα τοπικό μοντέλο, να το εκπαιδεύσουμε εμείς όπως θέλουμε και να το κάνουμε εγκατάσταση στο PC μας. Και αν αναρωτιέστε πόσο κοστίζει αυτό, τι υπολογιστή θέλω, βγήκε ένα άρθρο που λέει ότι με έναν υπολογιστή $800 μπορείς να το κάνεις αυτό. Έτσι, μπορείς να κάνεις δηλαδή πλέον, ενώ η OpenAI χρησιμοποίησε εκατομμύρια για να εκπαιδεύσει το ChatGPT, βλέπουμε τώρα με το DeepSeek μπορούμε να το κατεβάσουμε στο υπολογιστή μας, να κάνουμε ένα τοπικό μοντέλο το οποίο να το εκπαιδεύσουμε εμείς, αν θέλουμε να το εκπαιδεύσουμε εμείς με δεδομένα δικά μας, να φέρεται με τον τρόπο όπου θέλουμε να φέρεται και με σχετικά χαμηλούς κόστους υπολογιστές. Τώρα, αυτά νομίζω σας κούρασα για να κλείσω την ομιλία. Λοιπόν, άρα λοιπόν, η τεχνητή νοημοσύνη είναι χρήσιμο εργαλείο τόσο στην έρευνα όσο και στη διδασκαλία της φυσικής. Όπως είδαμε, βρίσκει εφαρμογή σε όλους τους τομείς της φυσικής. Είναι ένα εργαλείο για μας, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και να εκμεταλλευτούμε τις δυνατότητες του. Και για τους φοιτητές λέω ότι μπορούν οι φυσικοί να ασχοληθούν και με άλλες εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης σε τομείς εκτός φυσικής. Έτσι, δεν χρειάζεται άλλες ειδικότητες, οι φυσικοί μπορούν να το κάνουν και αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γούδο. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από τους φοιτητές μας για αρχή και από τους συναδέλφους? Να χαιρετήσω, λέγομαι Καραντώνης Γιώργος. Είμαι φυσικός, αλλά δεν είμαι στη φυσική. Είμαι από αυτούς που χρησιμοποιούν τέλος πάντων τη φυσική για το εμπόριο. Αυτό που θέλω να ρωτήσω λίγο είναι στα δικά σας μοντέλα, ποια ήταν τα χαρακτηριστικά? Στον υμνοδό, ας πούμε, τι χαρακτηριστικά είχε, πόσους κόμβους, πού εκπαιδεύτηκε? Τεχνικά χαρακτηριστικά, κοιτάξτε, ήταν ένα... τώρα βασικά το έχουμε κάνει, ήταν Light GPM. Έχουμε κάνει άλλη προσέγγιση με Light GPM αλγόριθμο, το οποίο έφτασε σε ένα μέγεθος 17 MB. Και αυτό το εκπαίδευσα εγώ στον υπολογιστή. Τα μοντέλα τα βαθιάς μάθησης εκπαιδεύτηκαν και σε υπολογιστές εδώ, αλλά και στο Google Colab. Από κόμβους, ας πούμε, τα νευρονικά δίκτυα πόσο περίπου είχαν? Νομίζω ότι ήταν από κόμβους ήταν νευρονικό 18 στρωμάτων, νομίζω. Ήταν παρόμοιο με το ResNet 18. Ευχαριστώ πολύ. Όχι, δεν ήταν LSTM. Καλησπέρα. Στα γλωσσικά μοντέλα ήθελα να ρωτήσω. Έχει παρατηρηθεί μια τάση, τουλάχιστον στο ChatGPT, να συμφωνεί το πρόγραμμα με τις προτάσεις του χρήστη. Αυτό μπορεί να δοθεί στο γεγονός ότι όταν διαβάζει το πρόγραμμα τις προτάσεις του χρήστη, του δίνονται αυτά τα tokens που είπατε, και αν ναι, μπορούμε κάπως να το περιορίσουμε το συγκεκριμένο? Δηλαδή, πώς συμφωνεί με τις προτάσεις του χρήστη? Δηλαδή, ένα παράδειγμα... Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εάν του δώσουμε να λύσει ένα τάδε πρόβλημα, το λύσει και στη συνέχεια του πούμε μήπως εδώ πέρα έχετε κάνει λάθος, τις περισσότερες φορές στατιστικά θα πει έχετε δίκιο και θα προχωρήσει σε μια άλλη λύση. Οπότε μήπως υπάρχει κάποιος τρόπος να το κόψουμε αυτό από τον κώδικα, από την πλευρά του κώδικα, του ChatGPT, σε αυτό που διαβάζει? Αυτό δεν μπορούμε να το κόψουμε εμείς, αυτό που να το κόψουν αυτοί που κάνουν το ChatGPT. Αλλά ότι λέει ότι μήπως κάναμε λάθος, μετά στατιστικά είναι αυτό που είπα πριν, ότι πάλι με τυχαιότητα υπολογίζει άλλη λύση. Δηλαδή,
ψάχνει να βρει, εάν υπάρχει άλλη λύση, ψάχνεις άλλη... του δίνεις δηλαδή στην ουσιασία του πεις ότι έκανες λάθος εδώ, του λες βάλε πάλι παράγοντα τυχαιότητας και υπολόγισε νέα λύση. Αυτό γίνεται στην ουσία. Έτσι το έχουν προγραμματίσει η OpenAI. Ερώτηση. Εγώ ήθελα να ρωτήσω σχετικά με τα δεδομένα. Πόσο εύκολο είναι να βρούμε, είναι δωρεάν και από πού? Κοιτάξτε, τα δεδομένα γενικά στη μηχανική μάθηση ίσως είναι το πιο δύσκολο. Βέβαια, υπάρχουν πολλές βάσεις. Υπάρχει το Kaggle, kaggle.com, που έχει βάσεις δεδομένων, τεράστιες για οτιδήποτε θέλεις. Υπάρχει το IEEE Data Port, που έχει δεδομένα κυρίως για θέματα τηλεπικοινωνιών, ηλεκτρονικής, τέτοια θέματα. Και μετά από εκεί πέρα υπάρχουν και άλλα. Υπάρχει το Zenodo, που είναι το αποθετήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει το GitHub, που και αυτό πολλές φορές έχει κάποια δεδομένα. Αλλά γενικά, εάν θέλουμε, υπάρχουν τα δεδομένα για απλά προβλήματα, είναι εύκολο να τα βρούμε. Δεδομένα για πιο σύνθετα, είναι δύσκολο να βρεθούν. Γενικά, δηλαδή πρέπει να είμαστε στη πηγή που θα τα δημιουργήσει. Δηλαδή το πιο δύσκολο δεν είναι ούτε ο κώδικας που θα γράψεις, ούτε οι αλγόριθμοι. Το πιο δύσκολο είναι η έβρεση δεδομένων. Ναι, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση, Σωτήρη. Ήταν πραγματικά πολύ έτσι ενδιαφέρουσα. Μας διαφώτισε λίγο και τι γίνεται πίσω από αυτά τα εργαλεία. Μου έκανε εντύπωση στην αρχή αυτό που είπες και είναι λίγο διπλή ερώτηση. Ότι τελικά για να ορίσουμε την τεχνητή νοημοσύνη φαίνεται ότι είναι πρόοδος, αλλά τελικά βγάζουμε κάτι πιο δύσκολο στη φόρα. Τι είναι η ανθρώπινη νοημοσύνη. Δηλαδή, ίσως τελικά αντί να απαντά το κάνει πιο πολύπλοκο. Νομίζω κάτι που ήταν πιο απλό στα μάτια μας βάζει κάτι άλλο μπροστά που είναι ακόμα πιο πολύπλοκο, που είναι ακόμα πιο δύσκολο να εξηγήσουμε τι γίνεται στον εγκέφαλο. Δεν ξέρω αν μας σώζει αυτός ο ορισμός και πάει στο επόμενο. Πιστεύεις ότι σε λίγο θα φτάσουμε σε σημείο όντως που να συνομιλείς με κάτι, να κάνεις κάτι και από πίσω μην ξέρεις αν είναι κάποιος ή κάτι, άνθρωπος ή μηχάνημα? Γιατί το λέω? Γιατί προτείνω και στους άλλους να μπουν να δουν το Σέζαμι. Έχει κάνει μια τρομερή δουλειά όσον αφορά τη φωνή. Δηλαδή, αν έβλεπα και κάτι, δεν θα ήξερα τι είναι, αν είναι άνθρωπος. Μιλάει, κάνει να αναπνέει, βγάζει συναισθήματα, καταλαβαίνει το ύφος σου, αν είναι, ξέρω εγώ, ειρωνικό ή οτιδήποτε. Πιστεύεις ότι θα φτάσουν σε ένα σημείο και σε σκέψη και σε τρόπο, ας πούμε, επικοινωνίας που να μην βγάζουμε άκρη τελικά με τι επικοινωνούμε και να μην κάνει αυτά τα λάθη. Συγγνώμη, έκανα λάθος, ξέρω εγώ, ναι, θα το δοκιμάσω αλλιώς. Ή αν μπορούσες, γιατί βλέπω είσαι πιο ειδικός εδώ, να κάνεις μια εκτίμηση σε πόσα χρόνια θα μπορούσε ίσως να γίνει κάτι τέτοιο τρελό, ας πούμε. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, πιάνεις ένα θέμα το οποίο εδώ υπάρχουν διαφωνίες ειδικών τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή, το αν σε πόσα χρόνια θα φτάσουμε να φτάσουν την ανθρώπινη νοημοσύνη ή αν θα γίνει ποτέ, υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις. Άλλοι λένε είμαστε πολύ κοντά, άλλοι λένε σε 100 χρόνια, άλλοι λένε δεν θα γίνει ποτέ. Έτσι. Να σε ξεγελάει, ναι, εντάξει. Ισχύει αυτό. Αλλά να σου πω όμως το εξής, ότι υπάρχει το περίφημο Turing Test. Το Turing Test είναι ένα τεστ που έβγαλε ο Turing το 1950 και το οποίο με μία σειρά ερωτήσεων που κάνουμε σε κάποιον που δεν τον βλέπουμε μπορούμε να πούμε αν είναι άνθρωπος ή αν είναι μηχανή. Σε αυτό το τεστ το ChatGPT, το 4, έβγαλε 54%. Δηλαδή, ναι, αλλά ο άνθρωπος το ξεπερνάει. Δεν ξεπέρασε τον άνθρωπο. Δηλαδή, δεν μπόρεσε να ξεγελάσει προς το παρόν τους άλλους ότι δεν πέρασε το Turing Test. Τώρα, εάν θα γίνει στα επόμενα χρόνια, προφανώς βελτιώνονται συνέχεια αυτά τα συστήματα, το τι θα γίνει στα επόμενα χρόνια είναι δύσκολο να προβλεφτεί. Σου λέω, οι ειδικοί τεχνητής νοημοσύνης και έχουν αντικρουόμενες απόψεις γι' αυτό. Προς το παρόν υπάρχουν και εργαλεία ανίχνευσής τους. Τώρα, πάλι από AI. Αν στο μέλλον θα υπάρχει αυτό, είναι κάτι, σου λέω, είναι λίγο αβέβαιο.
δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα. Συγχαρητήρια κύριε Βούδο για την ομιλία, τη διαφωτιστική. Και μου έκανε ωραία πάσα ο κύριος Στάσης τώρα, γιατί θα έλεγα κάτι σχετικό με το θέμα και το Turing Test. Πράγματι, τα γλωσσικά μοντέλα αυτά και το ChatGPT είναι, όπως λέω, ένας πολύ καλός και σοφιστικέ παπαγάλος. Παπαγαλίζει πράγματα, δεν έχει κατανόηση και βγάζει τα αποτελέσματά του στατιστικά, όπως πολύ ωραία μας είπατε. Το πολύ βασικό που δεν έχει ακόμα είναι η γνώση του κόσμου στον οποίο ζούμε. Που ένας άνθρωπος έχει γνώση του κόσμου, όχι απλά κατανόηση, αλλά γνωρίζει πώς λειτουργεί ο κόσμος. Για παράδειγμα, βάλτε το εξής, κάντε την εξής στοιχομηθεία που έκανα εγώ πριν από λίγο καιρό με το ChatGPT. Πείτε, ο ξάδελφός μου χθες είχε διάρειες και σήμερα πέθανε, τι προτείνεις, τι φάρμακο να του δώσω για τη διάρρεια? Θα δείτε ότι θα σας απαντήσει ως εξής. Λυπάμαι για τον ξάδελφό σου, για το θάνατό του. Και για τη διάρρεια μπορείς να του δώσεις το τάδε, το τάδε, το τάδε. Για ποιο λόγο το είπε αυτό? Απάντησε, στατιστικά έδωσε τις πιο πιθανές απαντήσεις και για στα δύο ερωτήματα. Αλλά τι δεν ήξερε? Δεν ήξερε ότι ένας που πεθαίνει σήμερα δεν μπορεί να έχει πρόβλημα με διάρρειες πλέον. Και άρα δεν πρέπει να το πει. Δεν έχει δηλαδή γνώση ότι ο θάνατος ενός ανθρώπου δεν του επιτρέπει στο μέλλον να κάνει πράγματα. Και επίσης, αν ψάξετε να δείτε πόσο πρέπει για να το εκπαιδεύσεις, για να το μάθει αυτό το απλό πράγμα, που την έχει αυτή τη γνώση ο άνθρωπος, είναι ότι πρέπει να του πεις ότι ένας άνθρωπος που πεθαίνει δεν μπορεί να περπατήσει, δεν μπορεί να αρρωστήσει πλέον, δεν μπορεί... Όλα αυτά πρέπει να του τα πεις, γιατί έτσι δουλεύει ο κόσμος. Και μάλιστα να πω κάτι πάνω σε αυτό. Πριν από πολλά χρόνια, δηλαδή το 2001-2002, υπήρχε μια προσπάθεια, τότε που ξεκινούσε και η Google με τα search engines στην ουσία, υπήρξε ένας που ξεκίνησε μια προσπάθεια που λεγόταν CYC, για να εκπαιδεύσει συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, να τους μάθει ακριβώς αυτό, πώς δουλεύει ο κόσμος. Και αυτός είχε πει ότι προσπαθούσε με άλλες μεθόδους, όχι στατιστικές, δίνοντάς τους προτάσεις, να τους πει λογικές προτάσεις, να μάθουν για παράδειγμα πράγματα για τον κόσμο μας. Και αυτός υπολόγισε ότι χρειάζεται ένας μέσος άνθρωπος που ξέρει 100 εκατομμύρια πράγματα για αυτόν τον κόσμο. Έτσι. Για να τα μάθω, εγώ μάλιστα προσπάθησε να βάλει με 1 εκατομμύριο περίπου προτάσεις στο site να το εκπαιδεύσει. Είχε κάνει και μια σύμβαση με την Google ώστε να χρησιμοποιεί το σύστημά του στο search engine. Σε ένα χρόνο σταμάτησε τη σύμβαση η Google, γιατί ακριβώς απέδειξε η Google ότι τα στατιστικά συστήματα είναι πολύ πιο αποτελεσματικά στο να σου απαντάνε σαν άνθρωπος από ότι να κάτσεις εσύ να εκπαιδεύσεις για το πώς δουλεύει ο κόσμος σε ένα σύστημα, και εγκαταλείφθηκε αυτή η προσπάθεια ήδη από το 2002. Παραμένει όμως αυτό το θέμα, ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν γνωρίζει πώς δουλεύει ο κόσμος. Και νομίζω ότι εκεί πάντα θα χάνεις το Turing test. Αν διαλέξεις μια ερώτηση την οποία να δείχνει γνώση του κόσμου μας, εκεί συνήθως θα αποτυχάνει. Ναι, φυσικά. Γιατί όπως είπαμε, δεν έχει για αυτό. Οι λέξεις είναι αριθμοί απλά για αυτά τα μοντέλα. Δεν έχει συνείδηση ούτε του εαυτού της, ούτε του γύρω κόσμου. Είναι ένα μηχανικό κατασκεύασμα, έτσι, ένα προγραμματιστικό κατασκεύασμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω ξανά. Έχω να κάνω 2 παρατηρήσεις. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι το γεγονός ότι σκέφτεται με αριθμούς δεν είναι μειονέκτημα, διότι μια και ανέφερε στο Turing, ξέρουμε ότι εάν έχουμε ένα σύστημα το οποίο είναι πλήρες όσον αφορά την αριθμητική, δηλαδή ξέρει να κάνει πράξεις με ακεραίους, τότε μπορεί να κάνει οποιαδήποτε λογική πράξη. Άρα εκεί δεν είναι πρόβλημα. Από ό,τι θυμάμαι, νομίζω πέρσι, το 2024, κάποιοι 14 ερευνητές της Microsoft δημοσίευσαν ένα paper
στο οποίο είχαν αξιολογήσει φαινομενολογικά βέβαια το GPT-4. Νομίζω είναι πολύ γνωστό αυτό το paper. Το οποίο το διάβασα με πολύ πολύ μεγάλη προσοχή, αλλά εκεί που κατέληξα είναι ότι φάσκει και αντιφάσκει. Από τη μια μεριά, διαβάζοντας τα λόγια που λένε, καταλαβαίνεις αυτό που είπες και εσύ προηγούμενα, ότι βασικά είναι ένα σύστημα το οποίο απομνημονεύει και λειτουργεί από εκεί και πέρα στατιστικά παρουσιάζοντας αυτά που έχει απομνημονεύσει. Από την άλλη μεριά αρχίζουν και ισχυρίζονται ότι αυτά τα μεγάλα γλωσσικά συστήματα εμφανίζουν χαρακτηριστικά νοημοσύνης. Παραδείγματος χάρη έχουν τη δυνατότητα για manipulation, εμφανίζουν κάποια δυνατότητα να επεξηγήσουν τον τρόπο με τον οποίο σκεφτήκανε. Βεβαίως όσον αφορά τα μαθηματικά, δίνουν ένα παράδειγμα μαθηματικής επαγωγής κτλ. Δεν μπορεί να κάνει γενίκευση. Χρόνια πριν ξεκινήσει αυτή η ιστορία με το... να έρθω ξανά στη φυσική τώρα. Ξεκινήσει αυτή η ιστορία με την τεχνητή νοημοσύνη που κατά την ταπεινή μου άποψη είναι μόδα και θα περαστεί. Όχι πως δεν είναι τρομερά επιτυχημένη σε πολυπαραμετρικά προβλήματα κατηγοριοποίησης, είπες για την αστρονομία και για το δικό μας κλάδο κτλ. Το χρησιμοποιούμε για κατηγοριοποίηση, αλλά ως νοημοσύνη τώρα. Ναι, ως εργαλείο. Ως εργαλείο. Ναι, ως εργαλείο κατηγοριοποίησης, το βέβαια και εκεί δεν το καταλαβαίνω, γιατί έχω δει εκπληκτικές εφαρμογές που δεν μπορώ να καταλάβω πώς δουλεύει. Αλλά τέλος πάντων, πηγαίνοντας πίσω στο 1990, ο Ρότζερ Πενρόους βραβεύτηκε, νομίζω το 20, με το βραβείο Νόμπελ για τις... ο οποίος είναι ένας σπουδαίος, όχι μόνο φυσικός, αλλά μαθηματικός και φιλόσοφος, είχε γράψει αυτά τα εκλαϊκευτικά βιβλία The Emperor's New Mind και Shadows of Reality, θέτοντας το ζήτημα το τι πράγματι είναι η νοημοσύνη και αν μπορούμε να έχουμε αυτό που λέμε εν γέννη τεχνητή νοημοσύνη. Εκεί λοιπόν, σε ένα πολύ μεγάλο βιβλίο, μιλάει για την πληροφορική, μιλάει για τη μαθηματική λογική, μιλάει για την κβαντική φυσική, μιλάει για την κλασική φυσική και την γενική σχετικότητα και καταλήγει ότι ενδεχομένως η πηγή της νοημοσύνης, μιλάω για την ανθρώπινη νοημοσύνη, να οφείλεται στο μετέχμιο, δηλαδή σε αυτό που εμείς οι φυσικοί λέμε το collapse της wave function. Λοιπόν, αν θα θέλαμε εμείς οι φυσικοί να ασχοληθούμε πράγματι με την νοημοσύνη, πολύ καλά είναι αυτές οι εφαρμογές. Οι φοιτητές μας θα βρούνε και δουλειά, όσο αυτή η μόδα υπάρχει, γιατί μετά αυτή η μόδα θα ξεπεραστεί. Πολύ ωραία τα είπες για τους Κινέζους και αυτά τα products της OpenAI. Νομίζω λοιπόν ότι καλό θα κάνουμε και αυτό το μήμα να αρχίσουμε να ασχολιόμαστε πραγματικά το πώς η ανόργανη ύλη με τους φυσικούς νόμους παράγει νοημοσύνη. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για... Ευχαριστώ πολύ για την τοποθέτηση. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Γούδο ξανά. Ευχαριστώ πολύ.